έχει την απόλυτη πατρότητα, διότι πατρότητα για τους εργαζομένους έχει ολόκληρος ο Δήμος Κοζάνης και πολύ περισσότερο ο Δήμαρχος. Πρέπει να πούμε κάτι και να το γνωρίζετε, ότι εάν γίνει ένα ατύχημα, υπόλογος δεν είναι το σωματείο. Υπόλογος είναι ο Δήμαρχος, ο ίδιος. Ο Δήμαρχος πάει φυλακή. Και αυτά συζητάμε στην ΚΕΔΕ. Διότι όταν γίνονται αυτά τα πράγματα με τα ΜΑΠ, αλλά την Ελλάδα σας το ξέρετε καλύτερα, που βγήκε διαγωνισμός από το 2022 για 2023 και 2024, γι' αυτό και μας δεσμεύει, ο πρόεδρος εδώ το ξέρει πολύ καλά και έχουμε πει ότι τα ΜΑΠ του 2023 θα πληρωθούν σε χρήμα. Ωραία, το γνωρίζετε αυτό? Είναι έτσι ακριβώς. Εσείς το γνωρίζετε, πρόεδρε? Λοιπόν, γίνεται για πρώτη φορά στο Δήμο Κοζάνης το 2000, τα ΜΑΠ του 2023 να πληρωθούν σε χρήμα. Ένα δεύτερο, για να μην είναι υπόλογος, διότι αυτά μπορεί η διοίκηση να έχει μια συνέχεια, αλλά δυστυχώς είναι πράγματα τα οποία τα βρήκαμε, όπως βρήκαμε και πάρα πολλά άλλα. Από εκεί και πέρα θα σας πω ότι από την πρώτη ώρα προσπαθούμε να λύσουμε το θέμα και σας είπα, το ξέρει και το σωματείο, το έχουμε πει, και μάλιστα μέχρι την Παρασκευή περιμένουμε όλες τις λίστες από όλες τις διευθύνσεις, όχι μόνο την καθαριότητα, για να δούμε ποιοι εργαζόμενοι πήραν ήδη ΜΑΠ, γιατί πρέπει να γνωρίζετε ότι μέχρι και πρόσφατα και τώρα οι εργαζόμενοι είχαν ΜΑΠ κάποιοι, της καθαριότητας κυρίως. Για το 2023 από παλιότερη επιθήκη έχουν πάρει ΜΑΠ, δεν έχουν και το 23, να τελειώσω λίγο, και το 23. Λοιπόν, έχουν πάρει κάποια ΜΑΠ. Το θέμα είναι ότι είναι ένας διαγωνισμός από το 2022. Παρ' όλα αυτά, είπαμε το εξής. Ακόμη, άσχετα αν τρέχει διαγωνισμός και κανονικά ο νόμος μας το απογορεύει να πάμε τις απευθείας ανάθεση, γιατί είναι στη διαδικασία ο διαγωνισμός και πάει από δικαστήριο σε δικαστήριο, από τον Μάιο πήγε Ιούλιο, από τον Ιούλιο άλλο δικαστήριο πάλι τον Οκτώβριο, αρχές Οκτωβρίου, και περιμένοντας το δικαστήριο δεν τελειώσουμε ποτέ.